Σε ένα σχολείο υπήρχε ένα παιδί που τον έλεγαν Κώστα. Οι συμμαθητές του τον κοροϊδεύαν συνέχεια. Έτσι τον έκαναν να απομονωθεί. Ο Κώστας προσπάθησε να μιλήσει σε κάποιον μεγάλο για το πρόβλημά του. Μια μέρα μια συμμαθήτριά του έκανε μια φάρσα. Οι συμμαθητές του τον κοροϊδεύαν ακόμα και στην τάξη. Και η κατάσταση άρχιζε να χειροτερεύει. Οι γονείς του προσπάθησαν να μιλήσουν μεταξύ τους. Την επόμενη μέρα πήγαν στο δάσκαλο του Κώστα για να μιλήσουν. Έτσι σταμάτησαν να τον κοροϊδεύουν, να του κάνουν φάρσες και να τον κοροϊδεύουν μέσα στην τάξη. Έτσι η ζωή του Κώστα έγινε